Αν θέλετε τον καλύτερο οικονομικό ανιχνευτή μετάλλων, η επιλογή είναι μία. Quest Q35. Το μόνο μηχάνημα στην τιμή του με παλμικό πρόγραμμα που δεν χρειάζεται κίνηση δίσκου στην έρευνα. Βρείτε στόχους σε στενά σημεία όπως κλαδιά και βράχια, τους οποίους οι άλλοι άφησαν πίσω. Επιλέξτε δόνηση στη χειρολαβή και κάντε κατάδυση σε 5 μέτρα βάθος σε θάλασσα ή γλυκό νερό. Αξιόπιστη μαγνητική φόρτιση για αυτονομία μπαταρίας έως και 30 ώρες. Με νέα τεχνολογία πολλαπλών συχνοτήτων Multi-Select, επιλέξτε εσείς την κατάλληλη συχνότητα για το είδος και μέγεθος στόχου που ψάχνετε. 21 kHz για πολύ μικρά κοσμήματα και ψήγματα. 13 kHz για γενική έρευνα όπως χαμένα νομίσματα. 5 kHz για μεγάλους στόχους σε βάθος όπως κρυμμένα κυβότια. Επιλέξτε track on και τέλος οι ρυθμίσεις με το έδαφος. Το έξυπνο λογισμικό της Quest απορρίπτει αυτόματα σιδηρόπετρες και κεραμικά για να μην έχουμε ψεύτικα σήματα. Στην έρευνα, όταν το έδαφος, το μετάλλευμα αλλάζει, θα χρειαστεί πάλι 1-2 περάσματα του δίσκου για να ρυθμιστεί αυτόματα για εμάς. Διαχωρίστε τα μέταλλα με αριθμούς και διαφορετικούς τόνους στον ήχο, τους οποίους εσείς επιλέγετε. Απορρίψτε άχρηστα αντικείμενα σε 25 κατηγορίες με το πάτημα ενός πλήκτρου. Το Quest Q35 παρέχει επικέντρωση στόχου και μέτρηση βάθους νομίσματος. Έχει ρυθμιζόμενη ευαισθησία και όλες τις επιλογές που βρίσκαμε μέχρι σήμερα σε πολύ ακριβότερους ανιχνευτές μετάλλων σε μια φωτιζόμενη και αντικραδασμική οθόνη. Ερευνήστε για τα πάντα και παντού με 6 προγράμματα λειτουργίας. Park με γρήγορη ανάλυση ξετρυπώνει ακόμα και τους μικρότερους στόχους μέσα σε σκουπίδια. Field κατάλληλο για πιο καθαρές περιοχές. Wet Sand χωρίς παρεμβολές στη βρεγμένη άμμο με αλατό νερό. Salt Water για κατάδυση στο θαλασσινό νερό έως 5 μέτρα βάθος και ήσυχη λειτουργία. Gold 1 και Gold 2 προσφέρουν μεγάλο βάθος τόσο για μικρούς αλλά και μεγάλους στόχους. Νέα σειρά ελαφριών και πολύ ανθεκτικών δίσκων Gorilla με λεπτό προφίλ. Ασύρματα ακουστικά Quest Wire Free Lite στο βασικό εξοπλισμό. Σύνδεση με κινητό τηλέφωνο μέσω της δωρεάν εφαρμογής Quest Go Up για δωρεάν αναβάθμιση λογισμικού. Ράβδος 3 τεμαχίων και χειρολαβή που ρυθμίζονται γρήγορα με ασφάλειες Camlock από 145 έως και 59 εκατοστά για ευκολία μεταφοράς. Το Quest Q35 καλύπτεται από εγγύηση καλής λειτουργίας 5 ετών της επίσημης αντιπροσωπείας Quest Ελλάδας, ανιχνευτές μετάλλων Κυρίτσης. Τοποθετούμε σε λειτουργία τον ανιχνευτή Quest Q35. Παρατηρούμε ότι στο δεξί μέρος της οθόνης υπάρχουν 2 πλήκτρα. Το κάτω πλήκτρο ελέγχει το φωτισμό της οθόνης σε 2 επίπεδα. Τοποθετούμε το φωτισμό εκτός, χαμηλή σκάλα ή υψηλή σκάλα. Το πάνω πλήκτρο ενεργοποιεί την σύνδεση Bluetooth με τα ασύρματα ακουστικά της Quest Wire Free Lite. Πατώντας το δεν έχουμε πλέον ήχο και θα πρέπει να ενεργοποιήσουμε τα ασύρματα ακουστικά. Ενεργοποιούμε την ασύρματη σύνδεση με σύντομο πάτημα στο πλαϊνό πλήκτρο. Το εικονίδιο του Bluetooth αναβοσβήνει. Για να γίνει η σύνδεση με τα ασύρματα ακουστικά θα πρέπει να ενεργοποιήσουμε και αυτά. Πατάμε εδώ. Το LED τους αναβοσβήνει σαν ένδειξη ότι ενεργοποιήθηκαν και ο ανιχνευτής επιβεβαιώνει ότι στέλνει τον ήχο στα ασύρματα ακουστικά, φανερώντας το εικονίδιο σταθερό. Στην αριστερή μεριά της οθόνης υπάρχει το εικονίδιο του ήχου και την ένταση του ήχου τη ρυθμίζουμε με τα 2 πλήκτρα επάνω και κάτω. Μπορούμε να μειώσουμε την ένταση του ήχου σε 3 επίπεδα και αν την κατεβάσουμε ακόμα χαμηλότερα ενεργοποιούμε τη δόνηση στη χειρολαβή. Τα προγράμματα για έρευνα με κίνηση του δίσκου είναι 6. Το πρώτο πρόγραμμα είναι το Park. Είναι κατάλληλο για έρευνα σε περιοχές με πολλά σκουπίδια. Ο ανιχνευτής μπορεί να εντοπίσει ένα αντικείμενο ακόμα και αν βρίσκεται δίπλα ή κάτω από άχρηστους στόχους όπως σκουπίδια και σιδερένια αντικείμενα
είναι κατάλληλο για να ερευνήσει ακόμα και πολύ μικρούς στόχους σε έδαφος το οποίο είναι πλούσιο σε σιδηρομετάλλευμα. Το δεύτερο πρόγραμμα είναι το Field. Αυτό θα δώσει μεγαλύτερο βάθος, αλλά μπορεί να δουλέψει σε περιοχές οι οποίες είναι πιο καθαρές και δεν έχουν πολλά σκουπίδια ούτε πολύ σιδηρομετάλλευμα. Το τρίτο πρόγραμμα είναι το Wet Sand. Ο ανιχνευτής θα δουλεύει χωρίς παράσιτα στη βρεγμένη άμμο της παραλίας. Το τέταρτο πρόγραμμα λέγεται Salt Water. Ο ανιχνευτής μπορεί να κάνει κατάδυση στο θαλασσινό νερό και θα δουλεύει ήσυχα, χωρίς παρεμβολές. Το πέμπτο πρόγραμμα είναι γενικό, είναι πολύ δυνατό. Αρχικά σχεδιάστηκε για ψήγματα χρυσού, αλλά θα δώσει μεγάλο βάθος και σε μεγάλα αντικείμενα. Δεν έχει όμως πολύ διαχωρισμό, δεν έχει διαφορετικούς τόνους στον ήχο, ούτε μας επιτρέπει να κάνουμε επιλεκτική απόρριψη μετάλλων όπως θα δούμε αργότερα. Το έκτο πρόγραμμα και τελευταίο, το οποίο δουλεύει με κίνηση δίσκου, ονομάζεται Gold 2, όπως και το Gold 1, έχει πολύ μεγάλο βάθος, κατάλληλο για εδάφη με δύσκολο σιδηρομετάλλευμα. Επίσης μας προσφέρει έναν απλό διαχωρισμό στον ήχο, καθώς ακούμε το σίδερο με μπάσο τόνο. Πάντα πριν ξεκινήσουμε την έρευνα πρέπει να κάνουμε απόρριψη εδάφους. Στο Quest Q35 υπάρχουν δύο τρόποι. Ο ένας είναι ο χειροκίνητος και ο νέος είναι ο αυτόματος. Θα σας κάνω ένα παράδειγμα με δύο μεταλλεύματα. Το ένα είναι το κεραμίδι και το άλλο η σιδηρόπετρα. Την απόρριψη εδάφους την κάνουμε για να έχει ο ανιχνευτής καλό βάθος και να μην βγάζει ψεύτικα σήματα από το μετάλλευμα στην περιοχή μας. Την απόρριψη εδάφους την κάνουμε παράδειγμα στα χώματα και στις πέτρες, εκεί που θέλουμε να ψάξουμε. Κρατάμε πατημένο το πλήκτρο της απόρριψης εδάφους, ανεβοκατεβάζουμε το δίσκο στο υλικό που θέλουμε να απορρίψει ο ανιχνευτής, ακούμε το μπιπ και ρυθμίστηκε. Διαβάζει τον αριθμό εδάφους, ούτως ώστε να μην έχουμε καθόλου ψεύτικα σήματα ή παράσιτα. Στην πορεία όταν ψάχνουμε, αν πέσουμε σε διαφορετικό, πιο δύσκολο μετάλλευμα, θα έχουμε κάποια ελαφριά σπαστά παράσιτα, θα πρέπει να ξανακάνουμε ρύθμιση εδάφους για να δουλεύει ήσυχα ο ανιχνευτής. Ακούμε το μπιπ, το μηχάνημα διαβάζει τον αριθμό του νέου μεταλλεύματος, το απορρίπτει και δουλεύει απροβλημάτιστα. Για να μην ακούμε αυτά τα ψεύτικα σήματα και να μην χρειάζεται να πατάμε το κουμπί για να ρυθμίζουμε τον ανιχνευτή όταν αλλάζει το μετάλλευμα, η Quest έχει προγραμματίσει για εμάς τον αυτόματο τρόπο απόρριψης εδάφους με την ονομασία Track On. Θα σας κάνω αυτό το παράδειγμα. Για να επιλέξουμε Track On, κρατάμε το πλήκτρο της απόρριψης εδάφους πατημένο και κάνουμε ένα στιγμίο πάτημα στο πλήκτρο γρανάζι. Η οθόνη γράφει Track On. Εμείς απλά κάνουμε έρευνα και δεν ασχολούμαστε καθόλου με ρυθμίσεις. Όταν το χώμα αλλάζει, όταν πέφτουμε σε ένα νέο μετάλλευμα, θα χρειαστεί 2-3 περάσματα του δίσκου και ο ανιχνευτής ρυθμίζεται αυτόματα. Στην έρευνα, όταν το έδαφος, το μετάλλευμα αλλάζει, θα χρειαστεί πάλι 1-2 περάσματα του δίσκου για να ρυθμιστεί αυτόματα για εμάς. Αφού κάνουμε απόρριψη εδάφους και ξεκινήσουμε να ερευνάμε, μπορούμε να αυξάνουμε την ευαισθησία με τα πλήκτρα βέλη, χωρίς ακόμα να μπούμε μέσα στο μενού. Ο ανιχνευτής θα κερδίσει μεγαλύτερο βάθος. Μπορούμε να την αυξήσουμε όσο πιο υψηλότερα γίνεται, αρκεί να μην έχουμε ψεύτικα σήματα. Εάν αντιμετωπίσουμε ψευδή σήματα, θα πρέπει να μειώσουμε την ευαισθησία ελάχιστα για να επιτύχουμε σταθερή λειτουργία. Στην έρευνα θα πρέπει να διατηρούμε το δίσκο σε μόνιμη γρήγορη κίνηση και να σαρώνουμε τουλάχιστον 1 μέτρο αριστερά-δεξιά. Προσέχουμε αυτές τις σαρώσεις να είναι επάλληλες, να μην αφήνουν κενά στο έδαφος από τα οποία δεν έχει σκανάρει ο δίσκος. Όταν θα χτυπήσει, θα δώσουμε βάση στον ήχο. Σαρώνουμε οριζόντια, κάθετα, χιαστή. Αν ο ήχος είναι σταθερά επαναλαμβανόμενος από όλες τις κατευθύνσεις, τότε προχωράμε να ελέγξουμε και τον αριθμό αναγνώρισης του μετάλλου στην οθόνη. Για να διαβάσουμε τον αριθμό, κάνουμε τις ίδιες κινήσεις. Οριζόντια, κάθετα και χιαστή.
Οι στόχοι αναγνωρίζονται με διαφορετικούς αριθμούς στην οθόνη και 4 τόνους στον ήχο, οι οποίοι είναι επιλεγόμενοι από το χειριστή. Στο πρόγραμμα Park τα μικρά κομμάτια σιδήρου αγνοούνται. Τα μεγαλύτερα σιδερένια αντικείμενα έχουν μπάσο τόνο. Το αλουμινόχαρτο επίσης χαμηλούς αριθμούς. Προχωράμε σε μικρά δαχτυλίδια και κοσμήματα. Τα μεγέθη νομίσματος έχουν μεγαλύτερο αριθμό αναγνώρισης. Τα μεγάλα νομίσματα και τα μεγαλύτερα μεγέθη ευγενών μετάλλων θα φτάσουν ακόμα υψηλότερα. Ο τσίγκος και ο λευκοσίδηρος έχουν ασταθή αριθμό αναγνώρισης. Κάνουμε οριζόντιες και κάθετες σαρώσεις για να επιβεβαιώσουμε ότι αυτό είναι τσίγκος. Αν ο αριθμός είναι σταθερός, τότε προχωράμε να κάνουμε την επικέντρωση. Για την επικέντρωση μετακινούμε το δίσκο μακριά σε κάποιο σημείο που δεν έχει μεταλλικά αντικείμενα. Κρατάμε το δίσκο περίπου 10 εκατοστά υψηλότερα από το έδαφος και κρατάμε πατημένο το πλήκτρο της επικέντρωσης. Πλέον δεν χρειάζεται κίνηση για να χτυπάει. Ερχόμαστε αργά, κάνουμε ένα αργό σταύρωμα, ένα μικρό αντικείμενο έχει μικρή επιφάνεια χτυπήματος. Αντίθετα, ένα μεγάλο αντικείμενο έχει μεγάλη επιφάνεια όταν σαρώνουμε σταυρωτά από επάνω του. Με το πλήκτρο της επικέντρωσης πατημένο, η οθόνη φανερώνει το βάθος του νομίσματος σε ίντσες, τόσο αριθμητικά αλλά και με μπάρα. Όσο πλησιάζουμε, βλέπετε ότι η μέτρηση βάθους μειώνεται. Η μέτρηση βάθους του στόχου έχει ακρίβεια για μεγέθη αντικειμένων όπως ένα νόμισμα και γίνεται σε ίντσες. Για μεγαλύτερα αντικείμενα όπως αυτό εδώ το κουτί, η μέτρηση βάθους είναι πολλαπλάσια. Είναι βαθιά, είναι πολύ επιφανειακά. Για να βρούμε το στόχο με ακρίβεια, χρησιμοποιούμε το pinpointer της Quest. Προχωράμε να κάνουμε το τεστ βάθους με 4 μεγέθη αντικειμένων και ξεκινάμε με κέρμα 2 ευρώ. 10 εκατοστά, 20, 30, 40, 45. Κουτάκι αναψυκτικού, 50 εκατοστά, 60, 70, 80, 90 εκατοστά. Καραβάνα, 70 εκατοστά, 80, 90, 1 μέτρο, 1 10, 1 20. Κυβότιο πυρομαχικών, 90, 1 μέτρο, 1 10, 1 20, 1 30, 1 40. Μπαίνουμε στο μενού επιλογών με σύντομο πάτημα στο πίκτρο γρανάζι. Η πρώτη επιλογή μας επιτρέπει να κάνουμε επιλεκτική απόρριψη αριθμών μεταλλικών αντικειμένων. Ονομάζεται Exclude ID. Ελέγχουμε πρώτα σε ποιον αριθμό και σε ποιο εικονίδιο στην μπάρα αντιστοιχεί το μεταλλικό αντικείμενο που θέλουμε να απορρίψουμε. 26. Μπαίνουμε στην επιλογή Exclude ID και μεταφερόμαστε με τα πίκτρα βέλη σε αυτόν τον αριθμό. Απορρίπτουμε το εικονίδιό του με σύντομο πάτημα εδώ, απορρίπτουμε και ένα γειτονικό εικονίδιο για να έχουμε σιγουριά αξιοπιστία στην απόρριψη. Πλέον ο ανιχνευτής μας υπενθυμίζει ότι έχουν γίνει αυτές οι απορρίψεις και δεν ανιχνεύει αυτό το μεταλλικό αντικείμενο.
Αντίθετα, θα εντοπίζει αντικείμενα όπως το χρυσό δαχτυλίδι, τα οποία έχουν διαφορετικούς αριθμούς αναγνώρισης. Για να δεχτούμε πάλι το αλουμινόχαρτο, κάνουμε την αντίστροφη διαδικασία. Δεχόμαστε αυτές τις κατηγορίες, μεταφερόμενοι επάνω τους με τα πλήκτρα βέλη και κάνουμε σύντομο πάτημα εδώ. Η απόρριψη έχει φύγει από τη μνήμη και ο ανιχνευτής το εντοπίζει κανονικά. Η επόμενη επιλογή είναι οι τόνοι στον ήχο. Με τα πλήκτρα βέλη μπορούμε να διαλέξουμε σε πόσους τόνους θέλουμε να χωρίσουμε τους αριθμούς των μετάλλων. Μπορούμε να βάλουμε 2 τόνους, μπάσο για το σίδερο και έναν πιο ψηλό για τους υπόλοιπους αριθμούς μετάλλων, 3 τόνους, σίδερο, αλουμινόχαρτο και ευγενή, 4 τόνους, σίδερο, αλουμινόχαρτα, μικρά ευγενή και μεγάλα ευγενή, ή να επιλέξουμε pitch, όπου ο τόνος δεν αλλάζει ανάλογα τον αριθμό του μετάλλου, αλλάζει ανάλογα το βάθος. Ένα βαθύ αντικείμενο θα έχει μπάσο τόνο και ένα πιο επιφανειακό αντικείμενο θα έχει πιο υψηλή συχνότητα, πιο υψηλό τόνο στον ήχο. Η επόμενη επιλογή στο μενού ονομάζεται FSN, είναι ο μπάσος τόνος του σιδήρου. Αν το αφήσουμε ψηλά ακούμε τον μπάσο τόνο και όσο το κατεβάζουμε η ένταση για τον μπάσο τόνο μειώνεται μέχρι να το πάμε στο 0 και να μην ακούμε καθόλου τον μπάσο τόνο του σιδήρου. Αυτό είναι στη δική μας επιλογή αν θέλουμε να απορρίψουμε σιδερένια σκουπίδια. Όταν όμως κάνουμε έρευνα για πολύ μικρά αντικείμενα σε περιοχές με διάσπαρτα κομμάτια σιδήρου, είναι προτιμότερο να μην απορριφθεί ο σίδηρος για να μην χάσουμε ευαισθησία σε μικρούς και αδύνατους στόχους οι οποίοι βρίσκονται δίπλα ή κάτω από σκουριές. Η επόμενη επιλογή στο μενού είναι η μπάντα, είναι η συχνότητα. Με τα πλήκτρα βέλη αλλάζουμε τις συχνότητες. 21 kHz για μικρά αντικείμενα, κοσμήματα και ψήγματα χρυσού, ειδικά σε σημεία τα οποία έχουν πολύ σιδηρομετάλλευμα. Μπορούμε να κατεβάσουμε την μπάντα στα 13 kHz για γενική έρευνα, μεγέθη νομισμάτων, περισσότερο, μικρούς και μεγάλους στόχους, ή να δουλέψουμε ακόμα πιο στοχευμένα για μεγάλα αντικείμενα σε βάθος, αποκρύψεις, θησαυρούς, τότε επιλέγουμε τη χαμηλή μπάντα 5 kHz για να κερδίσουμε καλύτερο βάθος σε αυτούς τους στόχους. Αφού επιλέξουμε μία από 3 συχνότητες, μπορούμε να κάνουμε μια μικροαλλαγή της για να μην έχουμε παράσιτα από άλλους ανιχνευτές που δουλεύουν κοντά ή κεραίες και πυλώνες. Μπαίνουμε στο μενού, η επόμενη επιλογή ονομάζεται FREC. Η κάθε συχνότητα έχει 5 υποδιαιρέσεις. Μπορούμε να επιλέξουμε αυτήν η οποία έχει τα λιγότερα παράσιτα. Αφού ορίσουμε σε πόσους τόνους θέλουμε να χωρίσουμε τους αριθμούς των μετάλλων, στο μενού επιλογών σε κάποια προγράμματα όπως εδώ το Field, θα βρούμε και μία άλλη ρύθμιση η οποία είναι τα όρια των τόνων. Δηλαδή μπορούμε να επιλέξουμε εμείς σε ποιον αριθμό αναγνώρισης μετάλλου θα σταματάει ο κάθε τόνος. Μπαίνω στο μενού, έχω επιλέξει 3 τόνους, προχωράω και διαλέγω το χαμηλό τόνο μέχρι, για παράδειγμα, το 15, μια τυχαία επιλογή. Προχωράω στο μεσαίο τόνο μέχρι τον αριθμό 40 και ο τρίτος τόνος θα είναι από το 40 και πάνω. Αν διαλέξω 2 τόνους, 4 τόνους, ανάλογα μπορώ να κάνω και τη ρύθμιση για τα όρια των τόνων. Τα προγράμματα Gold 1 και Gold 2 είναι γενικά, δεν μας επιτρέπουν να κάνουμε επιλεκτική απόρριψη αριθμού μετάλλου. Απορρίπτουν τους αριθμούς των μετάλλων στη σειρά. Στο πρόγραμμα Gold 1 για να διαχωρίσουμε στόχους, μπορούμε να ρυθμίσουμε μόνο τον μπάσο τόνο. Πρώτα ελέγχουμε σε ποιον αριθμό αναγνωρίζεται ο στόχος, στον οποίο θέλουμε να δώσουμε μπάσο τόνο. Μετά μπαίνουμε στο μενού, βρίσκουμε την επιλογή Disk ID και ανεβάζουμε τον αριθμό να ξεπεράσει τον αριθμό αναγνώρισης του στόχου, τον οποίο θέλουμε να δώσουμε μπάσο τόνο. Κατόπιν, για αυτό το στόχο ο ανιχνευτής βγάζει μπάσο τόνο και δεν τον αναγνωρίζει οπτικά στην οθόνη, θεωρώντας τον άχρηστο. Στο πρόγραμμα Gold 2 μπορούμε να δούμε σε ποιον αριθμό αναγνωρίζεται ο στόχος τον οποίο θέλουμε να απορρίψουμε
γιατί ήδη έχει μπάσο τόνο σιδήρου. Μπαίνουμε στο μενού, αυξάνουμε την επιλογή Disk ID για να καλύψουμε αυτόν τον αριθμό αναγνώρισης και πλέον ο ανιχνευτής θα του κάνει απόρριψη. Θα κάνει απόρριψη για όλους τους αριθμούς χαμηλότερους από τον αριθμό τον οποίο έχουμε ορίσει εμείς στην οθόνη. Στα προγράμματα Gold 1 και Gold 2 υπάρχει μία άλλη ρύθμιση η οποία ονομάζεται Threshold, είναι ένας ψίθυρος. Αυτό συνίσταται να το ανεβάσουμε μέχρι το σημείο που ακούγεται πολύ ελαφρά και θα δώσει μια καλύτερη ευαισθησία, ειδικά όταν ερευνάμε για πολύ μικρούς στόχους όπως πολύ λεπτά κοσμήματα και ψήγματα χρυσού. Αν θέλουμε να ερευνήσουμε μεγάλα αντικείμενα σε βάθος, αν θέλουμε να βάλουμε το δίσκο σε σημεία που δεν μπορούμε να κάνουμε κίνηση, τότε η Quest προσφέρει για εμάς το πρόγραμμα AM Static. Ενεργοποιείται με το δίσκο στον αέρα, πατώντας αυτά τα δύο πλήκτρα ταυτόχρονα. Πλέον δεν χρειάζεται κίνηση του δίσκου, μπορούμε να ερευνάμε αργά και θα κερδίσουμε μεγάλο βάθος για μεγάλους στόχους. Για να επανέλθουμε στα προγράμματα με κίνηση δίσκου, κάνουμε πάλι ακριβώς τα ίδια βήματα. Μπαίνουμε στο μενού του προγράμματος και επιβεβαιώνουμε ότι το threshold είναι στο 99, η συχνότητα είναι στα 5 kHz, όχι στα 13, όχι στα 21. Να θυμάστε ότι όσο κατεβάζουμε τη συχνότητα, ο ανιχνευτής πιάνει καλύτερο βάθος για μεγάλα αντικείμενα και το στατικό πρόγραμμα είναι χρήσιμο για αυτό, για να βρίσκει κρυμμένους στόχους, κυβότια, παγούρια, όταν ψάχνουμε για αποκρύψεις, όταν ψάχνουμε για θησαυρούς. Μπάντα 5 kHz, δεν παίζει ρόλο το FREC και η ευαισθησία, το sensitivity, θα πρέπει να πάει στο 99%. Μη φοβάστε να το κάνετε αυτό. Κατόπιν η ρύθμιση με το έδαφος θα πρέπει να γίνει χειροκίνητα. Επιβεβαιώνω ότι είμαι σε track off. Κρατάω εδώ, πατάω εδώ, λέει track on, δεν μου κάνει. Εδώ και εδώ στιγμιαία. Track off. Τώρα είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τη ρύθμιση εδάφους. Κάνουμε τη ρύθμιση εδάφους σε ένα σημείο το οποίο είναι καθαρό, μακριά από μεταλλικά αντικείμενα. Για να ρυθμίσουμε το μηχάνημα με το έδαφος χειροκίνητα, να κάνουμε ground balance, κρατάμε πατημένο το πλήκτρο της εξισορρόπησης εδάφους και ανεβοκατεβάζουμε το δίσκο πάνω κάτω στο έδαφος μέχρι να ακούσουμε το beep. Μετά κρατάμε το δίσκο στους 15 πόντους αέρα μέχρι να μπει ο αριθμός εδάφους στη μνήμη, να ησυχάσει ο ανιχνευτής και μετά ξεκινάμε την έρευνα. Στην έρευνα θα πρέπει να διατηρούμε το δίσκο με 15 πόντους αέρα. Στην έρευνα κάθε μερικά λεπτά μπορούμε να σηκώνουμε το δίσκο στον αέρα, να μηδενίζουμε τον ανιχνευτή πατώντας στιγμιαία το πλήκτρο της επικέντρωσης και να τον κατεβάζουμε πάλι στα 15 εκατοστά από το έδαφος. Και τακτικά πάνω στην έρευνα, ειδικά όταν βλέπουμε ότι έχει αλλάξει το έδαφος από χώμα σε πέτρες, από ασπρόχωμα σε κοκκινόχωμα, μπορούμε πάλι να του κάνουμε ρύθμιση εδάφους. Έτσι απλά. Πήρε τον αριθμό στην οθόνη, ησύχασε και συνεχίζουμε την έρευνα. Στο πρόγραμμα AM Static έχουμε την ίδια αναγνώριση μετάλλου με αριθμό, την οποία γνωρίζουμε και από τα προγράμματα που ερευνάνε με κίνηση δίσκου. Εδώ έχουμε σίδερο. Βλέπετε τον αριθμό στην οθόνη. Εδώ έχουμε αλουμινόχαρτο. Βλέπετε έναν επίσης χαμηλό αριθμό αναγνώρισης στην οθόνη. Και εδώ έχουμε βάλει ένα νόμισμα ασημένιο που μας βγάζει ένα μεγάλο αριθμό, σταθερό αριθμό αναγνώρισης. Επίσης μπορούμε να κάνουμε και απόρριψη των άχρηστων μεταλλικών αντικειμένων. Μπαίνουμε στο μενού, ανεβάζουμε το Disk ID για να περάσει τον αριθμό αναγνώρισης του σιδήρου.
Ο ανιχνευτής παίρνει τη ρύθμιση. Πλέον το μηχάνημα δεν ανταποκρίνεται στο σίδερο. Συνεχίζουμε να αυξήσουμε τον αριθμό για να απορρίψουμε και το αλουμινόχαρτο. Όταν ο ανιχνευτής πάρει τη ρύθμιση, χαμηλώνουμε το δίσκος του έδαφους και βλέπουμε ότι και το αλουμινόχαρτο απορρίφθηκε. Το ασημένιο νόμισμα που έχει μεγαλύτερο αριθμό αναγνώρισης συνεχίζει να το χτυπάει. Καλό. Πρόκειται να κάνουμε ένα δύσκολο πείραμα αναγνώρισης και απόρριψης τσίγκου. Ο λευκοσίδερος γενικότερα έχει ασταθείς ενδείξεις, αλλά βλέπουμε ότι το Quest Q35 μπορεί και το αναγνωρίζει σταθερά. Όπως βλέπετε εδώ, ο αριθμός φτάνει μέχρι το 53. Για να κάνουμε απόρριψη αυτού του αριθμού αναγνώρισης, μπαίνουμε στο μενού, στην επιλογή Disk ID, ανεβάζουμε την απόρριψη μέχρι να καλύψει τον αριθμό αναγνώρισης του αντικειμένου που θέλουμε να απορρίψουμε. Έφτανε μέχρι το 53, το ανεβάζουμε εμείς μέχρι το 55 για να έχουμε ασφάλεια. Πήρε τη ρύθμιση και βλέπουμε πως ο Q35 απορρίπτει αυτό το τσίγκινο αντικείμενο. Και δίπλα έχω ένα ασημένιο νόμισμα, το οποίο δεν επηρεάζεται από την απόρριψη του τσίγκου. Βλέπουμε ότι για να διαχωρίζει σωστά, για να κάνει αναγνώριση, χρειάζεται μια ελαφριά κίνηση του δίσκου. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε τις οδηγίες χειρισμού του νέου Quest Q35. Ευχόμαστε καλές έρευνες και πολλά αξιόλογα ευρήματα με τον καλύτερο οικονομικό ανιχνευτή μετάλλων της αγοράς.